Ας είμαστε βαθιά, βαθύτατα. Αυτό μας δίνει δύναμη, να το ξέρετε. Είναι το ελάχιστο το οποίο μπορούμε να κάνουμε. 18 νέες κινητές κλίνες μονάδων εντατικής θεραπείας εγκαινιάστηκαν στο νοσοκομείο Παπα-Νικολάου της Θεσσαλονίκης, δωρεά της Επιτροπής Ελλάδα 2021. Οι νέες κλίνες είναι πλήρως εξοπλισμένες, ενώ η περάτωση του έργου πραγματοποιήθηκε μέσα σε μόλις 2 μήνες. Ο COVID-19 ήταν μια ευκαιρία για να μπορέσουμε σε σύντομο χρονικό διάστημα να υλοποιήσουμε την δέσμευσή μας, η χώρα να βρεθεί στον ευρωπαϊκό μέσο όρο ως προς τις μονάδες εντατικής θεραπείας που θα διαθέτει. Η Επιτροπή Ελλάδα 2021 από την πρώτη στιγμή στοιχήθηκε με τις ανάγκες της κοινωνίας. Δεν μπορούμε παρά να κρύψουμε την βαθιά μας ικανοποίηση, γιατί βλέπουμε αυτή τη στιγμή έτοιμο ένα έργο το οποίο ξεκίνησε πριν από 59 ακριβώς μέρες. Ο Κυριάκος Μητσοτάκης, κατά τη διάρκεια της παρουσίας του στο νοσοκομείο Παπα-Νικολάου, συνομίλησε με το διοικητικό, νοσηλευτικό και ιατρικό προσωπικό, αλλά και με την ομάδα ερευνητών που εργάζονται για τη δημιουργία ενός καινοτόμου φαρμάκου κατά του κορονοϊού. Μια πρωτοβουλία που επίσης ενίσχυε οικονομικά η Επιτροπή Ελλάδα 2021. Μας είχατε κερδίσει το ενδιαφέρον από την πρώτη στιγμή που μάθαμε δημόσια για την πρωτοβουλία σας. Θα χρηματοδοτηθεί και από φόρους του Ταμείου Ανάκαμψης. Το ένα κτίριο γονιδιακών και κυταρικών θεραπείων που θα λύσει το πρόβλημα της χώρας για αρκετά χρόνια. Ο Πρωθυπουργός απίθυνε νέα έκκληση από τη Θεσσαλονίκη προς τους πολίτες, κυρίως σε ευπαθείς ομάδες, να σπεύσουν να εμβολιαστούν. Η άμυνά μας απέναντι στον κορονοϊό είναι το εμβόλιο. Ένα απλό τσίπημα μπορεί να σας γλιτώσει από μια πολύ μεγάλη περιπέτεια. Παράλληλα, ο Κυριάκος Μητσοτάκης υπογράμμισε επίσης ότι οι μονάδες εντατικής θεραπείας έχουν έρθει για να μείνουν και θα είναι μια μεγάλη πρίκα για το Εθνικό Σύστημα Υγείας για την επόμενη μέρα.